Νικολάς ο Θεόδωρος θα κάνει με ένα πάρα πολύ καλό αγώνα. Πολύ καλή προσπάθεια, συγχαρητήρια. Έλα σε πάρω αγκαλιά, κράτα τη λίγο μωρέ. Στη θέση νούμερο 5, ο Γεωργαντάς ο Αλέξανδρος με το νούμερο 21. Με ένα τρομακτικό ρυθμό στα τελευταία λεπτά του τελικού. Δεν τον άφησαν δύο πτώσεις. Νάτος λοιπόν ο Γεωργαντάς. Πέμπτος. Πάμε και στον Τέσσατο, τον Λούσιο τον Μιχάλη. Πολύ καλή προσπάθεια από τον Μιχάλη. Με το νούμερο 88. Κάτσε μπροστά, κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Κάτω λοιπόν και ο Λούσιος ο Μιχάλης. Μπράβο. Και πάμε τώρα στους τρεις φιναλίστ που δώσανε τον καλύτερό τους σε αυτό για να ανέβουν στο ψηλότερο σκαλί του βάθρου. Στη θέση νούμερο 3, ο Τζιώρας ο Κώστας, ο Θεσσαλός πρωταθλητής. Με το νούμερο 46, τις απονομές των κυπέλλων θα τις κάνει ο Δήμαρχος Φιλιατών. Συγχαρητήρια Κώστα, πολύ καλός αγώνας, τον είδαμε και πέρυσι να έχει τρομακτικό γύρο στο Σούπεκρος. Μπράβο. Στη θέση νούμερο 2 ο Κεφαλονίτης με μια εκπληκτική προσπέραση στους δύο τελευταίους γύρους. Κεφαλονίτης ο Σπυρίδωνας από την Κέρκυρα, πρωταθλητής Ελλάδος Σούπεκρος, κυπελούχος Ελλάδος στο Μότοκρος, πρωταθλητής Ελλάδος, Honda Moto Κουτάς, Κέρκυρα. Μπράβο Σπύρο, πολύ καλός αγώνας. Και στη θέση νούμερο 1 ο πρωταθλητής μας από τα Γρεβενά, ο Βασίλης Σιαπαρίκας με το νούμερο 380 με Honda CRF 450. Εκπληκτικός αγώνας, ρυθμός, δύναμη, πολύ πάθος από τον πρωταθλητή μας. Συγχαρητήρια στους αναβάτες. Τις επιταγές. Στο είπα. Το τρίτο, ο Τάσκος ο Νικόλας, ο πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Φιλιατών. Δωρεπιταγή 300 ευρώ. Στο δεύτερο, ο Στεργίου Παναγιώτης, αντιδήμαρχος Φιλιατών. Στο Σπύρο τον Κεφαλονίτη, το δικό μας πρωταθλητή. Ο οποίος είναι φίλος και με τους Βεράρους, τους αδελφούς που τρέχουν στο κύπελλο Ζικής Ελλάδος, στο Μότοκρος. Και στο Βασίλειο Σεφαρίκα, το πρωταθλητή μας, η Μποροδήμου Γεωργία, δημοτικός σύμβουλος. Αφού δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές και ιδιαίτερα στους πρωταθλητές, θα ήθελα την απονομή αυτή αντί για μένα να την κάνει κάποιος άλλος αθλητής, ένα υπέροχο παιδί που προέρχεται από την ομάδα στίβου του Ηρακλή Φιλιατών, τον Βαλκανιονίκη, τον Ανδρέα τον Σταύρου. Έλα Ανδρέα! Πρωτοβουλία του Δήμου Φιλιατών λοιπόν,